Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Γεια σου Γιάννη. Γεια σου Βάσια. Τι κάνετε? Γεια σου παιδιά. Κατά καιρούς μας έχετε ρωτήσει διάφορα πράγματα στο Instagram που αφορούν το σχήμα μας, τη δημιουργία του σχήματος, πιο προσωπικές ερωτήσεις και αποφασίσαμε λοιπόν να τις συλλέξουμε όλες μαζί και να φτιάξουμε ένα Q&A με 20 ερωτήσεις για μας, για να γνωριστούμε ακόμα καλύτερα. Ξεκινάμε! Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση είναι Βάσια και Γιάννη, ποιοι είστε? Ποια είναι η σχέση σας με τη μουσική και οι σπουδές σας πάνω σε αυτή? Θες να ξεκινήσεις? Βεβαίως. Ωραία. Πολύ συνοπτικά. Ξεκίνησα πιάνο όταν ήμουν πρώτη δημοτικού και δεν σταμάτησα από τότε. Πήρα το δίπλωμα του πιάνου στα 18, πήγα και σε μουσικό γυμνάσιο, μουσικό λύκειο και μετά προχώρησα και σε μουσικό πανεπιστήμιο. Από εκεί και πέρα, στα 16 μου έκανα το πρώτο μου live με μια μπάντα rock, κάτι παιδιά που ήταν 45 τότε. Ωραία εμπειρία. Έλα εδώ μικρέ. Κάπως έτσι ήταν. Ωραία εμπειρία. Πήρα και 100 ευρώ, τα πρώτα μου λεφτά που βγάλα ποτέ μου από άλλη δουλειά. Καλά λεφτά για 16. Όχι. Και που σου δώσανε κιόλας. 2006 ήταν. Και έκτοτε ξεκίνησα σιγά σιγά τα live, ειδικά στην Κέρκυρα που ήμουν στο πανεπιστήμιο. Τελικώς έφτασα να γνωρίσω τη Βάσια και να ασχοληθούμε μαζί πιο σοβαρά. Εσύ Βάσια? Εμένα μου άρεσε πάντα να τραγουδάω από μικρή, 4-5 ετών. Οπότε όταν κατάλαβα ότι μπορώ να κάνω σπουδές πάνω σε αυτό, ξεκίνησα παίζοντας πιάνο για 3 χρόνια με μία δασκάλα, ιδιαίτερα μαθήματα στο σπίτι. Δεν είχαμε όμως πιάνο στο σπίτι και έτσι πήγαινα στο σπίτι της θείας μου και μελετούσα εκεί όταν εκείνη με άφηνε σε διαλύματα από λάμψη και καλημέρα ζωή. Οπότε δεν συνέχισα, το βαρέθηκα αυτό, αποφάσισα ότι σίγουρα θέλω να τραγουδάω και τότε ήμουνα πλέον 14 και το μόνο πράγμα που ήξεραν οι γονείς μου για να με στείλουν να πάω ήταν ένα οδείο στο Μοσχάτο που από εκεί είμαι και έτσι ξεκίνησα κλασικό τραγούδι. Έκανα κλασικό τραγούδι για 4 χρόνια που αυτό ήταν αυτό που δίδασκε το συγκεκριμένο οδείο. Αλλά παράλληλα είχα ξεκινήσει τα πρώτα μου live και εγώ σε ηλικία 16 ετών, όπου με μία μπάντα με κάτι φίλους ξεκινήσαμε το πρώτο μας live παίζοντας rock κομμάτια τότε στο Μοσχάτο σε μια καφετέρια που λεγόταν τότε Dreams. Αυτή ήταν η πρώτη μου εμπειρία και μου άρεσε πολύ. Όχι, πριν από αυτό είχα και σχολικές γιορτές τις οποίες είχα τραγουδήσει κάποια κομμάτια solo από τη χοροδία. Δεν τελείωσα ποτέ με το κλασικό τραγούδι, δεν πήρα δίπλωμα πτυχίο ή κάτι τέτοιο. Αλλά συνέχισα ιδιαίτερα με άλλες δασκάλες φωνητικής, με μια σχολή musical στην οποία πάλι παρακολουθούσα εκεί μαθήματα φωνητικής και έφτασα στο σημείο που είμαι τώρα και βρήκα τα τελευταία χρόνια μια coach που με έχει βοηθήσει αρκετά. Αυτά. Ερώτηση δεύτερη. Ήταν πάντα το όνειρό σας να κάνετε αυτό που κάνετε? Ήταν το δικό μου όνειρο. Όχι, δεν ήταν. Το όνειρό μου είναι να γίνω πλούσιος. Το δικό μου. Όλου του κόσμου. Όχι όλου του κόσμου. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν θέλουν να γίνουν πλούσιοι, που αρκούνται σε λίγα. Εντάξει, εγώ δεν είμαι από αυτούς. Ελπίζω να το πετύχω με τη μουσική όμως. Είμαστε σε καλό δρόμο, θέλω να πιστεύω. Οπότε δεν είναι το όνειρό σου, είναι το μέσο σου για να γίνεις πλούσιος. Όλοι κάτι θέλουν και με κάποιο τρόπο το κάνουν. Η ερώτηση δεν είναι αν αγαπάω τη μουσική, αγαπάω τη μουσική. Όχι, αυτή είναι η ερώτηση για πιο μετά. Σε μια ερώτηση ενός γιατρού κάποια στιγμή που με είχε ρωτήσει, ο οδοντίατρος ήτανε, μου είπε τι θες να γίνεις όταν μεγαλώσεις και ήμουνα 11 και είπα ότι θέλω να γίνω ή μοντέλο ή τραγουδίστρια. Τελικά πέτυχα ένα από τα δύο, οπότε. Ναι, μάλλον είναι το όνειρό μου. Μου αρέσει πάρα πολύ το stage, μου αρέσει πάρα πολύ το live performance και στην πορεία έχουν βγει και όλα αυτά. Δηλαδή τα βίντεο, το YouTube τώρα, το μοντάζ, το οτιδήποτε κάνουμε, ηχογραφήσεις, το να κλείνουμε τις δουλειές, τις συμφωνίες και όλα αυτά είναι κάτι που με κάνει να χαίρομαι πάρα πολύ. Οπότε, ναι, είναι το όνειρό μου και αγαπώ τη δουλειά που κάνω τώρα. Ερώτηση 3. Πώς πρωτοήρθατε σε επαφή οι δυο σας ως καλλιτέχνες και ως άνθρωποι? Πώς προέκυψε η τωρινή σας συνεργασία? Δεν θυμάμαι. Τι δεν θυμάσαι? Εγώ πολλά δεν θυμάμαι. Αλήθεια, δεν θυμάσαι? Βεβαίως και θυμάμαι. Λοιπόν, η Βάσια χρειαζόταν τη βοήθειά μου. Ήταν Γιάννης του The Rescue. Ήταν στη Μύκονο, ήθελε να κάνει ένα live και χρειάστηκε πιανίστα. Έτσι λοιπόν ένας συνεργάτης μας, κοινός συνεργάτης μας πιανίστας, με πρότεινε σε εκείνη, μας έφερε σε επαφή και μιλήσαμε μέσω Skype, μου είπε το πρόγραμμα, το ρεπερτόριο, την είδα, μου άρεσε. Πάμε στην τέταρτη ερώτηση. Τέταρτη ερώτηση. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα ενός duo όπως εσείς σε σχέση με full band? Είστε πιο ευέλικτοι έτσι ή σας περιορίζει κάπου αυτό?
Νομίζω ένα ντουο χαρακτηρίζεται από ευελιξία, γιατί γενικότερα όσο πιο πολλά είναι τα άτομα, τόσο πιο δύσκολη είναι η συνεννόηση. Ο κόσμος βλέπει το live, αλλά πριν από το live πρέπει να προηγηθούν πρόβες. Όταν ας πούμε τα άτομα, ειδικά από την εμπειρία μου, ξεπεράσουν τα 5 για παράδειγμα, αρχίζει να είναι εξαιρετικά δύσκολο και πολλές φορές στις πρόβες δεν είναι σχεδόν ποτέ όλοι μαζί. Επίσης υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Εγώ με τη Βάσια έχουμε μια συγκεκριμένη γραμμή που ακολουθούμε. Έχουμε βρει μια συγκεκριμένη αισθητική, ένα ρεπερτόριο, έναν τρόπο που λειτουργούμε γενικότερα και βοηθάει πάρα πολύ που καταλαβαίνόμαστε και που δεν χρειάζεται να σε εισαγωγικά λογοδοτούμε σε κάποιον τρίτο. Απλοποιεί τα πράγματα. Παίρνουμε τα μπαγάζια μας, είμαστε δύο άνθρωποι και κινούμαστε. Επίσης, είμαστε ένα ντουέτο που παίζουμε αρκετά και με backing tracks, με προηχογραφημένα κομμάτια δικά μας. Οπότε το αποτέλεσμα βγαίνει σαν να είναι μια full μπάντα. Φυσικά έχουμε και συνεργάτες, ξέρουν το ρεπερτόριό μας και πάρα πολύ εύκολα με μία-δύο πρόβες έρχονται και το καλύπτουν απόλυτα και έχουμε και πολύ καλή συνεννόηση για όλα τα πρακτικά θέματα. Πάμε στην ερώτηση 5. Ερώτηση 5. Είστε και ζευγάρι πέρα από συνεργάτες? Σε τι βαθμό θεωρείτε πως αυτό διευκολύνει τη μουσική σας πορεία? Είμαστε και ζευγάρι πέρα από συνεργάτες. Είμαστε 3,5 χρόνια ζευγάρι και 2,5 χρόνια ως Smooth Mood Project. Όταν είσαι full time με κάποιον, μπορείς πραγματικά να ξεκινήσεις να μελετήσεις μαζί του, να κάνεις πρόβες, να μοιραστείς τις ιδέες ακόμα και στο κρεβάτι σου. Οπότε σίγουρα γίνεται κάτι πιο μεγάλο, πιο γρήγορα από το να βλέπεις έναν άνθρωπο, έναν συνεργάτη μία φορά την εβδομάδα. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, στην επιτυχία. Επιτυγχάνουμε και οι δύο, αγαπάμε ένας τον άλλον παραπάνω. Ερώτηση 6. Στο θέμα του βίντεο μοντάζ, το έχετε σπουδάσει? Αν είστε αυτοδίδακτοι, πώς έχετε φτάσει σε αυτό το επίπεδο? Αυτοδίδακτοι είμαστε, ναι, καταρχάς. Tutorial είναι η λύση. Οτιδήποτε έχουμε θελήσει να κάνουμε, το έχουμε βρει στο ίντερνετ. Τα πάντα υπάρχουν. Μπορείς να ψάξεις και να βρεις πώς να κάνεις ακόμα και ένα χειρουργείο στο ίντερνετ. Δεν είναι κάτι που σε περιορίζει, όχι στα ελληνικά βέβαια. Σε ξένα κανάλια. Ναι, πάντα. Δηλαδή, δυστυχώς στη χώρα μας δεν υπάρχει πολύ έντονη παρουσία στο ίντερνετ. Τουλάχιστον για αυτά που εμείς ψάχνουμε. Το βίντεο δεν έχουμε βρει. Τα περίεργα πράγματα που ψάχνουμε εμείς τα βρίσκουμε μόνο στα αγγλικά. Και σε άλλες γλώσσες, ας πούμε. Ο Γιάννης ξεκίνησε πρώτος να κάνει μοντάζ, γιατί νομίζω έκανε και παλιότερα. Είχα λόγους από μικρός. Μ' αρέσει αρκετά το βίντεο. Στην πορεία, όταν ξεκινήσαμε μαζί να κάνουμε τα βίντεο, μπήκα και εγώ στο να αρχίσω να κάνω κάποια πράγματα στο μοντάζ, ώστε να φτάσουμε στο αποτέλεσμα που είμαστε τώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια και για το μοντάζ που σας αρέσει και χαιρόμαστε. Που είναι ξεκάθαρο κομπλιμέντο. Είναι κομπλιμέντο. Πάμε στην ερώτηση 7 λοιπόν. 7. Ποιες είναι οι ιδιαίτερες δυνάμεις του καθενός? Σε τι αλληλοσυμπληρώνεστε ως συνεργάτες και μουσικοί? Γιάννη, άκουσες την ερώτηση? Βεβαίως. Την αντιλήφθηκες? Βεβαίως. Πάμε να την απαντήσουμε. Βεβαίως. Η Βάσια έχει τρομερή αισθητική. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε ό,τι έχουμε συνδυάσει, στα βίντεο, στις φωτογραφίες που τραβάμε, στα πάντα. Μουσικά έχει μια τρομερή ικανότητα να μιλάει ξένες γλώσσες χωρίς να γνωρίζει τίποτα, χωρίς να ξέρει τι λέει. Θα τραγουδάει δηλαδή πορτογαλικά. Στο νόημα το ξέρω. Βλέπω ένα στίχο, βλέπω μια μετάφραση. Ναι, αλλά δεν μιλάς τη γλώσσα. Όχι, δεν μιλάω τη γλώσσα. Μας έχουν κάνει ας πούμε κομπλιμέντα σε live. Το πιο αστείο είναι ότι λέω 1-2 πορτογαλικά τραγούδια και κάποια στιγμή ήρθαν κάποιοι Πορτογάλοι και είπανε τι ωραία που τραγουδάς τα πορτογαλικά. Τους είχε αρέσει πάρα πολύ. Και εγώ δεν ήξερα να τους πω ούτε γεια στη γλώσσα τους. Αυτό. Επίσης, σε σχέση με μένα που το μυαλό μου είναι πέρα βρέχει, η Βάσια είναι πολύ οργανωτική και μας βάζει σε μια σειρά τις προτεραιότητες, τα πάντα, γιατί αλλιώς θα χανόμασταν. Αυτά. Δεν έχεις κάτι άλλο να πεις ακόμα για μένα? Ο Γιάννης είναι... Φάω μετά την παντόφυλλα. Ο Γιάννης είναι πάρα πολύ... Λοιπόν, ο Γιάννης είναι πάρα πολύ καλός στο μοντάζ, στο να κατεβάζει συνεχώς καινούριες πολύ δημιουργικές ιδέες. Σχεδόν τα περισσότερα πράγματα που κάνουμε είναι ιδέες του Γιάννη που μετά μπαίνουν σε εφαρμογή, ακόμα και αν δεν μπορεί να γίνει αυτό που έχει σκεφτεί, βρίσκουμε τον τρόπο να το κάνουμε. Γράφει πάρα πολύ ωραία μουσική, εκείνος συνθέτει τα πάντα, εκείνος βρίσκει τους ήχους, τα όργανα, το πώς θα γράψει το οτιδήποτε. Για τα covers που βλέπετε που κάνουμε. Άλλο δυνατό σημείο είναι ότι το έχει πάρα πολύ με την κάμερα. Μπορείς να βρεις πιο εύκολα το κάδρο. Πολύ δυνατό σημείο είναι ο φωτισμός που τον κάνεις κατά κύριο λόγο μόνος σου. Καλά είναι, συμφωνείτε παιδιά, καταρχάς να μας πούνε αν αυτά που σας αρέσει λένε... ο φωτισμός που έχουμε δημιουργήσει και η ατμόσφαιρα εδώ στο στούντιό μας και γενικότερα στα βίντεό μας. Και στα βίντεο clips αλλά και στα βίντεο ομιλίας που κάνουμε. Να μας πείτε στα σχόλια αν θέλετε. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. 8.
Τι θεωρείτε πως σας διαχωρίζει από τα υπόλοιπα cover bands της μουσικής σκηνής σήμερα? Τι διαφορετικό έχουμε από τα υπόλοιπα cover bands? Κοίτα, πέρα από το ότι κάνουμε τα βίντεο και γενικότερα προσπαθούμε να το κάνουμε ότι κάνουμε πιο οργανωμένα, εμάς παρόλο που μας ενδιαφέρει η μουσική, μας ενδιαφέρει και η εικόνα μας. Οπότε γι' αυτό έχουμε επενδύσει αρκετά σε αυτήν. Θα συμφωνήσω με τον Γιάννη στην αισθητική και στην εικόνα. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το ντύσιμο, ο τρόπος που θα στήσουμε να είναι όλα όμορφα την ώρα που έχουμε live. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να είμαστε πολύ καλοί στο marketing μας, στη συνεννόηση με τους ανθρώπους που συνεργαζόμαστε. Έχουμε επενδύσει αρκετά χρήματα στον ήχο μας, ώστε κατά τη διάρκεια του live να ακούγεται πολύ επαγγελματικός, καθαρός και δεν αφήνουμε σε κανέναν. Ναι, αυτό είναι χαρακτηριστικό μας, νομίζω, που θέτεις, Βάσια, που μας ξεχωρίζει από τους περισσότερους μουσικούς. Δεν θέλουμε να αναλάβει άλλος ηχολήπτης την ευθύνη του ηχητικού μας αποτέλεσματος. Έχουμε ασχοληθεί αρκετά με τον ήχο μας για να είναι αυτός που μας αντιπροσωπεύει στο 100%. Cover band στην Ελλάδα συνήθως σημαίνει να πάρουμε μια κιθάρα ή κάποια άλλα όργανα, να παίξουμε ένα κομμάτι. Εμείς κατά κύριο λόγο γράφουμε τη μουσική που παίζουμε, δηλαδή κάνουμε τα covers, παρόλο που είμαστε δύο, δεν αρκούμαστε στο να είμαστε ένα πιάνο και μια φωνή. Καθόμαστε και γράφουμε και φτιάχνουμε το ρεπερτόριο ώστε να είναι γεμάτο. Επίσης, όταν λέει κάποιο Smooth Mood Project, εννοεί Βάσια και Γιάννης. Δεν εννοεί κάποιον άλλο πιανίστη ή κάποια άλλη τραγουδίστρια, απλώς για να βγει η δουλειά. Δηλαδή, αυτό το ντουέτο δεν σπάει, απλώς προστίθενται εξτρά μουσική, όπως σαξόφωνο, κιθάρα, μπάσο, τύμπαν. Επόμενη ερώτηση, η ερώτηση 9. Ποιος είναι ο συνθέτης και ποιος ο μάνατζερ από τους δύο? Συνθέτης, μάνατζερ. Είστε πολυεργαλεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν είναι η πρώτη φορά που το ακούμε. Θα το κάνουμε πιο συχνά αυτό. Μου αρέσει. Ναι, όντως. Ευχαριστούμε για τα λόγια. Ευχαριστούμε. Αυτό είναι συνειδητή σας επιλογή? Δηλαδή προτιμάτε να περνούν όλα από το χέρι σας ή αν δεν θα προσλαμβάνατε κάποιον στον οποίο θα αναθέτατε τα βίντεο? Έχουμε ξεκινήσει προσλαμβάνοντας παλιότερα. Η αλήθεια είναι ότι τελικώς, πέρα από το ότι όλα αυτά κοστίζουν, δηλαδή υπάρχει και η ανάγκη να τα κάνουμε μόνοι μας, έτσι ξεκίνησε. Έχεις φανεί από το προηγούμενο βίντεο φτωχάκι. Τα μετράει τα ευρώ. Εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι όταν θέλεις να κάνεις πολλά βίντεο πολύ συχνά, είναι cost effective να κάνεις μόνος σου αυτή τη δουλειά, το DIY. Επίσης, δεν θα μιλήσω για τη χαρά του DIY, υπάρχει, αλλά υπάρχει και ο κόπος του DIY, οπότε δεν είναι αυτός ο λόγος. Ο κυριότερος λόγος πλέον έχει καταλήξει να είναι ότι ξέρουμε τι θέλουμε και μόνο εμείς θα το καταφέρουμε. Είναι σαν να θέλουμε να ξύσουμε ένα σημείο στην πλάτη μας και προσπαθούμε να εξηγήσουμε σε κάποιον. Είναι πιο εύκολο απλά να πάει σε αυτό το χεράκι που κάνει. Εφόσον με κάποιο τρόπο έχουμε λοιπόν το know-how, είναι καλύτερα το κάνουμε πιο εύκολα από το να προσλάβουμε κάποιον και να το εξηγήσουμε τι ακριβώς θέλουμε εμείς να πετύχει εκείνος. Σίγουρα στο μέλλον, ναι, πιστεύω ότι όταν θα αυξηθούν και άλλο οι υποχρεώσεις μας, θα είναι κάτι που δεν θα μπορούμε να κάνουμε πάντα οι δυο μας. Οπότε θα χρειαζόμαστε. Ναι, μακάρι να βρεθεί άνθρωπος ο οποίος επίσης θα νιώθουμε άνεση να το κάνουμε. Ναι. Και ασφάλεια και θα ταιριάξει η αισθητική μας. Επόμενη ερώτηση. Είναι η ερώτηση 11. Το hologram piano πώς προέκυψε? Θα αφιερώσετε ένα βίντεο στην ιστορία του? Σύλληψη ιδέας, κατασκευής, προκλήσεις στη μεταφορά? Λοιπόν, για το hologram piano έχουμε μιλήσει στο προηγούμενο βίντεο που μπορείτε να δείτε, που λέγεται πώς. Θα βγει εδώ πάνω. Μην πάτε τώρα όμως, όταν τελειώσει το βίντεο να πάτε. Μην πάτε τώρα και χάσετε το βίντεο. Δεν θα βγει εδώ. Λοιπόν, θα το έχουμε από κάτω στην περιγραφή, όπου εξηγούμε όλη την περιπέτεια για το hologram piano, πώς ήρθε η ιδέα. Δεν μπορείτε να το παρακολουθήσετε. Ερώτηση 12 λοιπόν. Πάμε. Λοιπόν, η ερώτηση 12. Μιλήστε μας για το ρεπερτόριό σας. Σε τι είδος υπάγεστε, σε τι κοινό απευθύνεστε, με τι κριτήρια επιλέγετε κομμάτια? Απευθυνόμαστε στους ανθρώπους που θέλουν να έρθουν να ακούσουν μουσική και να περάσουν όμορφα. Αυτό είναι αυτό που κάνουμε εμείς. Οπότε παίζουμε σε εστιατόρια, σε bars, μπορούμε να συντροφεύσουμε το δείπνο κάποιων ανθρώπων με πάρα πολύ χαλαρή μουσική και lounge. Και φυσικά να τους σηκώσουμε κάνοντας πάρτι μουσική, pop, disco, rock and roll. Το κριτήριο είναι που επιλέγουμε τα κομμάτια να μας αρέσουν. Ναι. Είτε είναι παλιά, έχουμε σχετικά ευρύ φάσμα, μέχρι και τώρα, τα πιο πρόσφατα, δηλαδή και το 19 και το 20, όλες τις επιτυχίες. Σε γενικές γραμμές δεν λέμε κομμάτια που δεν είναι του γούστου μας, ναι, απλά γιατί είναι εμπορικά. Το ρεπερτόριό μας καλύπτει ατμόσφαιρες, όπως είναι η ατμόσφαιρα ενός κόκτέιλ, η ατμόσφαιρα, η lounge.
dinner που θα γίνει σε ένα εστιατόριο ή σε ένα ιδιωτικό event και φυσικά πάρτι που είτε θα παίξουμε σε κάποιο χώρο πάρτι είτε θα είμαστε καλεσμένοι κάπου ιδιωτικά σε κάποια εκδήλωση και θα κάνουμε αυτό. Αν δεν είχατε αυτό το σχήμα, πιστεύετε πως θα κάνατε κάτι εντελώς διαφορετικό ή θα καταλήγατε σε κάτι παρόμοιο? Θα απαντήσω εγώ πρώτα, για μένα. Βεβαίως. Αν δεν είχα αυτό το σχήμα, δεν θα ασχολούμουν νομίζω με τη μουσική, τουλάχιστον σε επαγγελματικό επίπεδο. Θα μου άρεσε να τραγουδάω που και που σπίτι ή με φίλους ή να πηγαίνω σε live φίλων και να ανεβαίνω να λέω ένα-δυο κομμάτια. Αλλά θα ασχολούμουν περισσότερο με τα εστιατόρια. Δηλαδή θα είχα ανοίξει κάποιον δικό μου χώρο, θα είχα ασχοληθεί παραπάνω με το κρασί και με την εστίαση. Αυτό μου ταιριάζει πολύ, αυτό μου αρέσει και ίσως και αυτό να κάνω στο μέλλον κάπου μόνιμα. Δηλαδή μετά τα 45-50. Εσύ. Αν δεν είχα αυτό το σχήμα, είχα από πριν σχήματα, ασχολούμουν με τη μουσική, οπότε φαντάζομαι ότι θα είχα κάποιο άλλο, κάτι άλλο θα είχα κάνει. Πάλι μουσικό, Φαντάζομαι ναι, αφού έχω πορεία από το δημοτικό δηλαδή που ασχολούμαι με τη μουσική. Δύσκολα να ξέφευγα, έτσι, υποθέτω τουλάχιστον, δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς αυτό το σχήμα. Ερώτηση 14. Πώς σας επηρέασε σαν σχήμα η πανδημία? Λοιπόν, πώς μας επηρέασε? Ήμασταν στο Ντουμπάι όταν ο COVID χαρακτηρίστηκε πανδημία. Ήτανε Μάρτιος, είχαμε ήδη 2 μήνες ξεκινήσει να παίζουμε σε 3 διαφορετικούς χώρους στο Ντουμπάι. Πήγαινε αρκετά καλά. Αναγκαστήκαμε να φύγουμε, να αφήσουμε το Ντουμπάι διότι ένα τα μαγαζιά κλείνανε. Η μουσική, καλώς ή κακώς, φέρνει τον κόσμο κοντά και ο κορονοϊός απαιτεί, επιτάσσει να υπάρχει το social distancing. Να είναι δηλαδή ο κόσμος μακριά. Στην Ελλάδα όλα μας τα κλεισμένα event σταματούν και κάποια ακυρώθηκαν, κάποια μεταφέρθηκαν. Για φέτος οπότε κατά τη διάρκεια της πανδημίας, με μοναδική εξαίρεση το καλοκαίρι, κάναμε 2 event. Ένα γάμο και ένα διπλό live στιγμίο. Αυτά. Και φυσικά υπάρχει και το θετικό κομμάτι που μας επηρέασε θετικά. Βρήκαμε πάρα πολύ χρόνο, κάνουμε πολύ σωστή οργάνωση αυτού. Ξεκινήσαμε περισσότερα βίντεο, το YouTube μας έχει επηρεάσει λοιπόν θετικά. Μελετάμε περισσότερο, ετοιμάζουμε καινούργιο ρεπερτόριο, καινούργιες ιδέες και χρόνο να το κάνουμε και να οργανωθούμε για να είμαστε ακόμα δυνατότεροι το καλοκαίρι και όταν τα πράγματα έρθουν στους κανονικούς ρυθμούς πίσω. Ερώτηση λοιπόν 15. Πώς ανταπεξέρχεστε και παραμένετε δημιουργικοί σε καιρό κρίσης? Στην αρχή, όταν γυρίσαμε από το Ντουμπάι, είχαμε πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια για να διοχετεύσουμε. Πήραμε τις βαλίτσες μας, μεταφέραμε τα πάντα, πήγαμε στο Λαγονήσι και καθίσαμε στο σπίτι, δεν κάναμε τίποτα. Πήγαινα πάνω κάτω, θυμάμαι, ήταν το σπιτάκι και πήγαινα πάνω κάτω. Λέω, ήμασταν από την απόλυτη δράση, γιατί έπρεπε να οργανώσουμε σε λιγότερο από 24ωρο την φυγή μας από το Ντουμπάι. Κλείναν τα σύνορα, μπήκαμε με την τελευταία πτήση που μπήκε στην Ελλάδα από το Ντουμπάι. Μετά περάσαμε σε ένα καθεστώς ημικατάθλιψης όπου δεν είχαμε όρεξη για τίποτα, καθόμασταν. Νομίζω ότι πολύ άνθρωποι περάσει αυτό. Ναι. Οικονομική αγωνία φυσικά, όπως όλος ο κόσμος. Σίγουρα. Αναρωτηθήκαμε πολλές φορές αν είναι σωστό αυτό που κάνουμε, δηλαδή το επάγγελμά μας ότι δεν πάει καλά, μήπως πρέπει να ασχοληθούμε με κάτι άλλο μέσα στον καιρό της καραντίνας και της κρίσης. Και το αρνηθήκαμε και είπαμε θα ασχοληθούμε ακόμα περισσότερο με αυτό που κάνουμε και γι' αυτό κάνουμε YouTube τώρα. Και ο ποιημένο νικά, εγώ αυτό πιστεύω. Αρκεί να μην επιμένεις πολλά χρόνια βλέποντας ότι δεν το πετυχαίνεις. Εκεί είναι ο επιμένων είναι χαζός αυτή. Ο επιμένων είναι χαζός. Θα ακούσουμε και δικά σας κομμάτια κάποια στιγμή? Όχι. Δεν γράφουμε μουσική, δεν γράφουμε στίχους και δεν θα ακούσετε. Θα ακούτε μόνο κομμάτια άλλων που τα παίζουμε εμείς. Κανένα δικό μας. Λοιπόν, σοβαρά τώρα. Ναι. Θα ακούσετε μουσική δικιά μας. Έχουμε δουλέψει και σε κάποια πράγματα πάνω. Απλά θεωρούμε ότι δεν είναι ακόμα η στιγμή. Περιμένουμε να οριμάσει περισσότερο αυτό μέσα μας. Το προσεγγίζουμε το θέμα με πολύ σεβασμό και θέλουμε να βγάλουμε κάτι που πραγματικά μας κάνει περήφανους και χαρούμενους εμάς, που το ακούγαμε εμείς οι δύο. Οπότε ναι, ακριβώς. Να είμαστε δώστε μας χρόνο να είμαστε έτοιμοι και θα δείτε τα αποτελέσματα. Υποσχόμαστε ότι θα γίνει όμως. Αν μπορούσατε να γυρίσετε το χρόνο πίσω, θα αλλάζατε κάτι όσο αφορά το σχήμα σας? Ναι, θα αλλάζαμε αρκετά πράγματα γιατί στην αρχή. Χορδές στο πιάνο. Στην αρχή κάνουν λάθη οι άνθρωποι όταν ξεκινούν κάτι από την αρχή. Τουλάχιστον τρως 1,5 χρόνο με λάθη. Και στην πορεία κάνεις λάθη, απλώς είναι λιγότερα. Γιατί τα πρώτα θα τα κάνεις όλα μαζεμένα. Οπότε σίγουρα θα κάναμε πολύ πιο σύντομα, όχι ξεχωριστές συνεργασίες εγώ από το Γιάννη. Αυτό είναι ένα πράγμα που θα κάναμε. Ξεχωριστές συνεργασίες σημαίνει ότι παρόλο που ήμασταν ντουέτο, αν με καλούσαν να παίξω κάπου πιάνο θα πήγαινα. Δεν υπήρχε κανένα θέμα. Αν καλούσαν κάπου τη Βάσια,
θα πήγαινε. Ναι. Αυτό από ένα σημείο και μετά το σταματήσαμε, γιατί αποφασίσαμε ότι θα είμαστε μόνο ντουέτο. Πρέπει δημοσίως να εμφανιζόμαστε οι δυο μας. Ναι. Ποτέ κάποιος μόνος του ή εγώ με κάποια άλλη τραγουδίστρια ή η Βάση με κάποιον άλλο πιανίστα. Είναι ο μόνος τρόπος για να στήσεις ένα brand. Φανταστείτε την Coca-Cola, ας πούμε, από κόκκινη ετικέτα να έκανε μπλε ετικέτα τον επόμενο μήνα και με άλλη γραμματοσυρά. Πρόβλημα. Θα ήταν πρόβλημα, δεν θα σου μένει για πάντα. Και κάτι άλλο που θα αλλάζαμε, όνομα. Ναι, όνομα. Μπράβο, Βάση. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το όνομά μας, το Smooth Mood Project. Δεν προφέρεται εύκολα, δηλαδή. Στην Ελλάδα δεν προφέρεται εύκολα, γιατί στο εξωτερικό μια χαρά. Και οι άνθρωποι για να συνεννοηθούν, πολλές φορές οι event planners για παράδειγμα μας λένε Smooth Mood και μας αρέσει και αυτό λέμε να κρατήσουμε. Τίποτα άλλο. Σίγουρα. Όπως δεν θα είναι. αλλάζαμε τίποτα, όπως είναι και όπως θα έρθουν τα πράγματα. Αυτό. Τι συμβουλή θα δίνατε σε μουσικούς που τώρα ξεκινούν να παίζουν επαγγελματικά? Να πληρώνονται σωστά. Εφόσον αποφασίσανε να το κάνουν επαγγελματικά, να παίρνουν τα λεφτά που χρειάζεται. Και αν θέλουν να παίξουν για λιγότερα χρήματα, να βρουν χώρους όχι τόσο καλούς. Και σιγά σιγά να ανεβούν και να φτάσουν στους καλύτερους χώρους, στους πιο φαντασμαγορικούς χώρους και να παίρνουν τα λεφτά που θα ήθελαν. Πολύ σημαντικό αυτό για να μπορέσεις να επιβιώσεις. Να επενδύσουν επίσης όσο μπορούν στην εικόνα τους και όχι μόνο στον ήχο τους. Γιατί εξορισμού οι μουσικοί ασχολούνται τόσα χρόνια με το να διαβάζουν και να βελτιώνονται στο όργανό τους και στην τέχνη τους και ξεχνάνε την εμφάνισή τους. Σε λίγο μια γκαρδαρόμπα, λίγο το ντύσιμο, οι τρόποι, πολύ σημαντικό. Να ξέρουν να συμπεριφερθούν σε χώρους που απαιτείται μια καλή συμπεριφορά. Καλά, παντού είναι αυτό, σε οποιοδήποτε χώρο και να πας. Σε όλα τα πράγματα στη ζωή, αλλά εντάξει, τα λέμε γιατί τα βλέπουμε να συμβαίνουν. Τα βλέπουμε, ναι. Να είναι έτοιμοι για πάρα πολλή απόρριψη. Ναι. Και κυρίως απόρριψη είναι η δουλειά μας. Κάποια στιγμή στρώνουν τα πράγματα. Στην αρχή ο ανταγωνισμός είναι πολύ μεγάλος. Είναι πάντα. Για να εδραιωθεί στο χώρο απαιτεί πολλή προσπάθεια και ο δρόμος δεν είναι στρωμένος με ρόδο-πέταλα. Οπότε να είναι έτοιμη και για τα αρνητικά σχόλια που θα δεχτεί και να μην δώσει σημασία. Και αν θέλει να δώσει σημασία, να δει πώς μπορεί να φτάσει σε ένα καλύτερο επίπεδο και όχι να τον πάρει από κάτω για να είναι πολύ πιο δημιουργικός και να συνεχίσει και να περάσει από όλη τη δυσκολία αυτή. Ένα ακόμα πράγμα τελευταίο που είπαμε στην επόμενη ερώτηση. PR. Πάρα πολύ σημαντικό στο χώρο, κάτι που αγνοούσα παλιότερα. Πρέπει να μιλάς με τους ανθρώπους. Είναι ένα σημαντικό μέρος της δουλειάς μας. Να είμαστε κοινωνικοί. Και τέλος, βίντεο, υλικό. Το Σνόμπαρα παλιότερα θεωρώ ότι είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα για να μπορέσεις να παρουσιάσεις τη δουλειά σου σε έναν άνθρωπο. Χρειάζεται να σε δει ένα βίντεο. Δεν αρκεί το είμαι πολύ καλός, ξέρω να παίζω. Πίστεψέ με. Δεν γίνεται. Χρειάζεται βίντεο, προσεγμένη εικόνα. Όσο πιο επαγγελματική μπορεί ο καθένας. Και πολλά βίντεο. Δηλαδή, όταν θέλεις να αγοράσεις κάτι από ένα e-shop, αν δείτε πολλές φωτογραφίες, λοιπόν, δεν έχεις ακόμα καλύτερη εικόνα για το ότι είναι το προϊόν που θα σου έρθει στο σπίτι. Ακριβώς αυτό θέλει να δει και ο πελάτης για να σε προσλάβει ως μουσικό. Καλείται να ξεχωρίσει ανάμεσα σε άλλων μουσικών τα προφίλ. Ποια είναι τα σχέδιά σας για το μέλλον? Προς το παρόν είναι για το άμεσο μέλλον να κλείσουμε όσο περισσότερες μπορούμε ημερομηνίες, όσο είμαστε στην Ελλάδα, δηλαδή την καλοκαιρινή περίοδο, που φανταζόμαστε και ελπίζουμε ότι τα event θα γίνουν κανονικά, δηλαδή από Μάιο μέχρι Σεπτέμβρη, και μετά το Σεπτέμβρη να φύγουμε, να πάμε στο Ντουμπάι για περίοδο 6 με 8 μήνες. Θα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, γιατί μας αρέσει πάρα πολύ το Ντουμπάι. Πιο μακρινά σχέδια πιστεύω ότι ακόμα δεν έχουμε κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό μας. Αυτό ακόμα που θέλουμε να κάνουμε, θέλουμε να σας βλέπουμε ακόμα πιο συχνά, να κάνουμε ένα βίντεο που να είναι μουσικό, που αυτό να γίνεται ανά 15 με 20 μέρες, γιατί απαιτεί πολύ περισσότερο χρόνο από το να κάτσουμε απλώς μπροστά σε μια κάμερα και να απαντάμε σε δικές σας ερωτήσεις ή να πούμε μια ιστορία. Και κάθε εβδομάδα να ανεβάζουμε ένα βίντεο συνεντευξιακού τύπου, σαν αυτό που βλέπετε εδώ τώρα ή σαν το προηγούμενο που κάναμε με το Hologram Piano. Αυτό θέλουμε, αυτά είναι τα πιο άμεσα σχέδια. Τελευταία ερώτηση, bonus ερώτηση, μου την έκανε η μαμά μου. Γεια σου, Πεθερούλα. Γιατί είπαμε ότι θα απαντήσουμε σε ένα Q&A, λέει θα θέλω και εγώ να κάνω μια ερώτηση. Πείτε μου, λέει, ένα live που σας έμεινε. Σίγουρα έχουμε πάρα πολύ ωραίες στιγμές από διάφορα live που έχουμε κάνει, αλλά νομίζω το πιο συνταρακτικό live είναι το πρώτο μας live που δεν έγινε ποτέ. Ναι, εκείνο που γνωριστήκαμε. Ο ηχολήπτης δεν ήρθε ποτέ. Πήραμε τελευταία στιγμή έναν άνθρωπο που είχε ήχο. Η Βάσια νόμιζε... Ήρθε από Αθήνα στη Μύκονο. Η Βάσια νόμιζε ότι είναι ηχολήπτης. Εγώ νόμιζα ότι είναι ηχολήπτης. Αυτός νόμιζε ότι εγώ είμαι ηχολήπτης. Όλοι νομίζαμε ότι κάποιος είναι άλλος ηχολήπτης. Τελικώς, όταν τα έβαλε, τα σύνδεσε όλα, νόμιζε ότι εγώ κάτι έκανα, κάποια μαγικά και μου έκανε έτσι, του έκανα κι εγώ έτσι.
Ξεκινήσαμε, ήταν το απόλυτο χάος. Μετά την δεύτερη προσπάθειά του να φτιάξει τα πράγματα και την τρίτη του προσπάθεια πήγα και είπα στην Βάσια: Βάσια, ο άνθρωπος είναι άσχετος, δεν ξέρει τίποτα από ήχο. Και εκείνος ήρθε και μου είπε: ο πιανίστας που έχει φέρει πραγματικά δεν ξέρει τίποτα από ήχο. Και εκεί καταλάβαμε ότι κανένας δεν ήξερε και κανείς δεν ασχολήθηκε βασικά με τον ήχο. Αν το ξέραμε, εγώ θα είχα κάνει κάτι, ας πούμε. Απλά νόμιζα ότι αυτό παλεύει. Ήταν το πρώτο μας live. Ο Γιάννης μόλις είχαμε γνωριστεί και ήρθε σαν πιανίστας, σαν πληκτράς. Δεν θα χρειάζονταν να κάνει κάτι ηχοληπτικό. Δεν τελείωσε ποτέ. Είχαμε καλέσει και αρκετό κόσμο. Είχε πολύ κόσμο στο χώρο εκεί. Αυτό ήταν το πιο αποτυχημένο και το πιο αστείο. Έχεις κάποιο άλλο? Όχι. Στο μυαλό σου? Όχι. Αυτό τα ξεπερνάει όλα. Λοιπόν, αν σας αρέσουν τα βίντεο που κάνουμε, μπορείτε να κάνετε like εδώ στο κανάλι μας, subscribe. Και σχόλια φυσικά, ερωτήσεις. Ναι, κάντε ό,τι ερωτήσεις θέλετε από κάτω, παιδιά. Υπάρχει κενό εκεί, γράφτε. Και θα χαρούμε πάρα πολύ, απαντάμε σε όλα. Τι άλλο θέλετε να μάθετε για μας, ρωτήστε μας και στο Instagram, θα χαρούμε να απαντάμε σε όλους. Το βάζω εδώ το Instagram. Το Instagram μας είναι αυτό, @smoothmoodproject. Και θα χαρούμε να τα πούμε σύντομα. Να είστε καλά. Καλή σας συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας.